είτε να ποινικοποιήσουν συμπεριφορές που μέχρι σήμερα διέφευγαν του ποινικού ενδιαφέροντος της πολιτείας, όπως για παράδειγμα τον εξαναγκασμό σε σύναψη γάμου και το stalking, είτε να προβλέψουν την αποζημίωση των θυμάτων με τη θέσπιση ειδικότερης νομοθεσίας για το θέμα, όπως άλλωστε συνέβη και στη χώρα μας με το νόμο 3811 του 9 και την Ελληνική Αρχή Αποζημίωσης, είτε να εντατικοποιήσουν και να αυστηροποιήσουν το ήδη υφιστάμενο νομικό πλαίσιο, όπως αυτό συνέβη με το νόμο 3500 του 16 για την ενδοοικογενειακή βία και το νόμο 2168 του 93 που αφορά την κατοχή και χρήση όπλων, με την απαγόρευση κτήσης άδειας οπλοφορίας σε βάρος όσων διώκονται ή πολλών μάλλον έχουν καταδικαστεί για αδικήματα ενδοοικογενειακής βίας. Πράγματι, στο πλαίσιο της ερευνόμενης σύμβασης, για πρώτη φορά λόγος και τώρα μπαίνουμε στο έδαφος των κατηδίαν δικαιωμάτων των θυμάτων και το πώς αυτά προστατεύονται. Μπαίνουμε δηλαδή, αν θέλετε, στην περιουσία των ρυθμίσεων της σύμβασης, στο κεφάλαιο 5 δηλαδή, γίνεται για πρώτη φορά λόγος για την οικονομική βία, δηλαδή την αποστέρηση της γυναίκας από οικονομικούς πόρους, ακόμη και αν εργάζεται με τον σύζυγο ή τον σύντροφό της, με το να διαχειρίζεται αυτός, αν θέλετε, το εισόδημά της. Αυτή ακριβώς η απρίσκανση οικονομικών πόρων και αυτονομίας οδηγεί στην καθυπόταξη και την ανοχή κακοποιητικών συμπεριφορών, καθώς και την παραμονή της γυναίκας σε μία σχέση κακοποιητική ή ακόμη και την παραίτησή της από την επικοινωνία, την επιμέλεια ή τη συνεπιμέλεια των τέκνων σε περίπτωση διαζυγίου. Αυτά προβλέπεται στο άρθρο 31. Γίνεται επίσης εκτενής αναφορά στην επίμονη παρενόχληση, αυτό που είπαμε πριν, το λεγόμενο stalking, στο άρθρο 34, η οποία εμφανώς ξεπερνά τα όρια και τα ακραία όρια του φλερ, τη θεμητή δηλαδή ερωτική προσέγγιση, ακόμη και την έντονη εκδήλωση ενδιαφέροντος και αποτελεί πλέον ποινικό αδίκημα, αφού χρειάζεται να γίνει κατανοητό ότι το επαναλαμβανόμενο όχι πρέπει να γίνει σεβαστό. Θα μου επιτρέψετε εδώ να κάνω μια παρένθεση. Θυμάμαι μια περίπτωση κατά την οποία ένα πολύ προβεβλημένο πρόσωπο στο επικοινωνία στο παρελθόν, δεν θέλω να πω για λόγους οικονομικούς, έχει χαρακτηρίσει αυτήν ακριβώς τη συμπεριφορά, αυτόν ακριβώς θα μου επιτρέψετε το λαϊκό χαρακτηρισμό του τσαβακισμό, με την έννοια ότι είμαι πολύ άντρας, είμαι λίγο έτσι εκφράζομαι, είμαι άντρας παλιάς κοπής. Για όσοι θυμούνται την έκφραση του παλαιάς κοπής, είναι χαρακτηριστικό το σε ποιον αναφέρω. Στην περίπτωση αυτή περιλαμβάνονται η μη εμφανής παρακολούθηση, τα επίμονα τηλεφωνήματα, τα συνεχή μηνύματα και η γενικότερη αιμονική και πιστική συμπεριφορά από πλευράς του σπίτι, παρά την ίδια εκπεφρασμένη αντίθετη βούληση του κλίματος, που μπορεί να μην συνιστά ευθεία απειλή, δηλαδή το ότι είμαι άντρας παλιάς κοπής, να το πω, θέσουμε ένα παράδειγμα, και παίρνω μια γυναίκα για την οποία ενδιαφέρομαι 20 φορές τηλέφωνο και στέλνω 30 μηνύματα σε μία μέρα, μπορεί να μην αποτελεί ευθεία η άμεση απειλή ή τη σωματική της ακεραιότητα, διαμορφώνει ένα πλαίσιο όμως αγχωτικό και εκφοβιστικό στην καθημερινότητα μιας γυναίκας. Και είναι πάρα πολλές φορές, θα το πούνε και οι υπόλοιποι, συγγνώμη κατά χρόνο το χρόνο, κρίνω όμως σε κάποια σημεία που πρέπει να κάνω μια αναφορά, ότι από εκεί ξεκινάει το όλο πρόβλημα, από το φόβο των γυναικών ή αυτών οι οποίοι υφίστανται αυτού του συμπεριφορά να καταγίνουν τα περιστατικά. Απόλυτη είναι συμβάσεως απαγόρευση χρήσης σεξουαλικής βίας, συμπεριλαμβανομένου του βιασμού, σύμφωνα με το άρθρο 36, έστω και αν το πρόσωπο θήτης αποτελεί πρώην ή νυν σύζυγο ή σύντροφο, όπως αυτός αναγνωρίζεται στην εσωτερική ενόμη τάξη των κρατών μελών. Έτσι, το γεγονός ότι είμαστε παντρεμένοι, έχουμε ένα σύμφωνο συμβίωσης, δεν μας δίνει το δικαίωμα να προβαίνουμε σε αυτή την γενικώς κολάσιμη πράξη. Το δε στοιχείο διάκρισης της τέλεσης των περιγραφόμενων αδικημάτων από τη σύνομη συμπεριφορά, που συνίσταται στην νόμιμη σεξουαλική απόλαυση, είναι η συγκατάθεση του ατόμου σε πράξη σεξουαλικής φύσεως με τρίτο άτομο. Είναι επομένως ξεκάθαρο ότι στο πλαίσιο της σύμβασης η συνουσία χωρίς συνένεση εκλαμβάνεται ως βιασμός, ενώ θεωρείται κατάχρηση σε ασέλγεια εάν το θύμα αδυνατεί να εκφέρει αντίρρηση εξαιτίας μέρθης, χρήσης ουσιών ή ακόμα και ψυχολογικών διαταραχών. Επομένως, η καταλυτική έννοια η οποία ερευνάται στα αδικήματα αυτά είναι η έννοια της συνένεσης παύλα συγκατάθεσης για την κρίση των ευλόγων ζητημάτων. Παράλληλα όμως ποινικοποιείται και ο εξαναγκαστικός γάμος στο άρθρο 37 και προστίθεται ως μορφή εκμετάλλευσης στο πλαίσιο της εμπορίας ανθρώπων, δηλαδή υπάρχει αυτή η διασύνδεση του καταναγκαστικού παύλα εξαναγκαστικού γάμου. Και πάλι αναγκάζομαι να κάνω την παρένθεση για να πω ότι υπάρχουν χώρες στις οποίες δεν επιτρέπεται όχι μόνο η συνέβρεση, αλλά αν θέλετε η έξοδος από τη χώρα άνευ γάμου. Οπότε, ποιος είναι ο τρόπος διατήρησης των γυναικών αυτών? Είναι ο εξαναγκαστικός γάμος. Άρα, με το προκάλημα, με το ένδυμα της συζυγικής σχέσης, εξάγονται αυτές οι γυναίκες στο εξωτερικό και αποτελούν θύματα οικονομικής και σεξουαλικής εκμετάλλευσης. Άρα λοιπόν στο πλαίσιο εμπορίας ανθρώπων, το λεγόμενο τράφικινγκ, ενώ στην εγχώρια νομοθεσία καταργείται η πρόβλεψη του ποινικού κώδικα, σύμφωνα με την οποία στην αποπλάνηση παιδιού δεν ασκείται ποινική δίωξη αν επακολούθησε γάμος μεταξύ υπέτειου και πατρός.
σύμφωνα με το άρθρο 339 παράγραφος 3 του Ποινικού Κώδικα. Περαιτέρω, η Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης παρέχει ευρυθή ανάλυση στον ποινικό πολλασμό του ακροτηριασμού γεννητικών οργάνων, γενικώς, το άρθρο 38, αυτό που λέγαμε πριν, που συνέχεται και με το προηγούμενο άρθρο 37, που βεβαίως και πριν τιμωρούνταν ως βαριά ή επικίνδυνη σωματική βλάβη, όμως και όχι ως μορφή έμφυλης βίας, καθώς ποινικοποιείται τόσο η πράξη, όσο και η δημόσια πρόκληση και διέγερση τέλεσης της ενεργοπράξης. Είναι πράγματι αληθές ότι το παρόν μέτρο εφαρμόζεται και αφορά περισσότερο τους παράτυπους μετανάστες ή πρόσφυγες που προέρχονται από συγκεκριμένες χώρες και γεωγραφικές ζώνες. Εγώ θα προσθέσω, αν μου επιτρέπετε, χωρίς αυτό να αποτελεί διάκριση, αλλά πρέπει να επισημανθεί και με συγκεκριμένο θρησκευτικό προσανατολισμό, όπου αυτή η απάδοσα της ανθρώπινης αξίας πρακτική εξακολουθεί να υφίσταται. Θα πω λίγο αυτά και νομίζω έχω κάποια πράγματα να πω ακόμα. Αν δεν έχω χρόνο, να επισπεύσω. Νομίζω ότι ο χρόνος εξαντλείται. Είχαμε δώσει περιθώριο χρονικό. Ωραία. Θα τελειώσω. Αν επιτρέπετε μόνο αυτή και την επόμενη διαφάνεια που αφορούν τα δικαιώματα και τα υπόλοιπα θα τα πω ακροθυγώς με δύο κουβέντες. Επιπρόσθετα, λοιπόν, πασίδηλη την χάρη προσπάθεια τη Σύμβαση για την απάλληψη των φαινομένων υποκουλτούρας συνδεόμενων με την αποκαλούμενη τιμή, ορίζοντας ότι αυτά ως επίσης και τα έθιμα, η θρησκεία και η παράδοση δεν θα θεωρούνται δικαιολογία για την τέλεση των πράξεων βίας κατά των οικονομικών ή οικογενειακής βίας, καθώς και το θύμα έχει παραβεί πολιτιστικούς, θρησκευτικούς, κοινωνικούς ή παραδοσιακούς κανόνες ή έθιμα αρμόζωσης συμπεριφοράς. Το δε αυτό ισχύει και σε περιπτώσεις υποκίνησης παιδιών να διαπράξουν τα ανωτέρω αδικήματα, καθώς η ευθύνη του ατόμου διακινητή παραμένει εννοείται ακέραιη. Πολύ, αν θέλετε, ακροθυγώς, αυτή η συμπεριφορά εμφανίζεται κυρίως σε μεταναστευτικούς παύλα προσφυγικούς συνοικισμούς, όπου είτε το άτομο, η γυναίκα η οποία έφυγε, είτε παντρεύτηκε κάποιον άλλον, είτε, εν πάση περιπτώσει, να το πω έτσι, έφυγε για να αποφύγει το γάμο με κάποιον ανεκκινήτο πρόσωπο, εισήλθε παρανόμως στην Ευρώπη, συνελήφθη και εκεί το βασικό που πρέπει να προσέξουμε είναι η χορήγηση δικαιώματος στην γυναίκα, ενώ είναι παράνομη, να υποβάλει αίτημα παροχής ασύλου για να μπορεί να παραμείνει και να μην φοβάται ότι αν πάει στην αστυνομία και καταγγείλει, θα απελαθεί λόγω του γεγονότος ότι βρίσκεται παρανόμως σε μια χώρα. Αν με επιτρέπετε, για την ενίσχυση της προστασίας των θυμάτων, το άρθρο 44 προβλέπει την δραστική επέκταση της διεθνούς ποινικής δικαιοδοσίας των κρατών μελών. Η ποινική δικαιοδοσία των κρατών μελών θεμελιώνεται με βάση το κράτος, το πλοίο, αν θέλετε, ή το αεροσκάφος, ένα κράτος το οποίο ένα πλοίο το οποίο φέρει η ελληνική σημαία, θεωρείται ελληνικό έδαφος. Με βάση τη ρύθμιση του άρθρου 44 της Σύμβασης, επεκτείνεται και στην μόνιμη και στην κατοικία του ατόμου, γιατί θα μπορέσει να υπάρξει, αν θέλετε, μεγαλύτερο εύρος στην κάλυψη. Δηλαδή υπάρχει αυτή η αρχή, επεκτείνεται η αρχή της ενεργητικής προσωπικότητας. Ούτως ώστε το άτομο να διώκεται όταν ακόμα και η κατοικία του ή η προσωρινή διαμονή του είναι στην Ελλάδα και να λέει ότι εγώ δεν εφαρμόζεται ο νόμος σε μένα, η διατάξη της σύμβασης, γιατί εγώ δεν έχω μόνιμη κατοικία εδώ. Οπότε υπάρχει και αυτή η τέτοια. Τώρα, βέβαια, αν θέλετε να μιλήσουμε για την Κρέβιο, νομίζω ανέφερα κάποια πράγματα, αποτελεί μηχανισμό παρακολούθησης. Είναι ανεξάρτητο όργανο, αποτελούμενο από τεχνοκράτες με προσωπική λειτουργική ανεξαρτησία και είναι φροντισμένο για την παρακολούθηση της σύμβασης. Δημοσιεύει εκθέσεις, συστάσεις και βέβαια περιλαμβάνει την επιτροπή των συμπαρασμένων μελών που απαρτίζεται από εκπροσώπους των κρατών μελών, που είναι ο πρώτος αποδέκτης των υποθέσεων της Κρέβιο. Έτσι, για να δούμε αν εκπληρώνονται πράγματι οι υποχρεώσεις των κρατών μελών από τη σύμβαση. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε με μία, αν θέλετε, συμπερασματική παρατήρηση. Το ένα είναι και τα λοιπά, η μία συμπερασματική παρατήρηση είναι η εξής, ότι θα πρέπει στο θέμα του στόχου να υπάρξει μια τροποποίηση και μια ευμενέστερη, αν θέλετε, επιταβελτική τροποποίηση, η οποία έχει να κάνει ότι δεν απαιτείται μια γυναίκα να απορρίπτει επί 10-20 φορές τα ενοχλητικά ή, αν θέλετε, τηλεφωνήματα ή μηνύματα ή παρακολουθήσεις κάποιου, ο οποίος επιθυμεί, ας πούμε, να έρθει σε επικοινωνία και συγχρονισμό μαζί της, αλλά πρέπει και αυτό και πολλές φορές να βγαίνει για την εικαζόμενη, έτσι, αν θέλετε, άρνησή της, γιατί πάρα πολύ απλά πολλές φορές οι γυναίκες φοβούνται, επαναλαμβάνω, να καταγγείλουν, κρίνοντας ότι αν δεν καταγγείλουν, αυτή η συμπεριφορά θα πάψει από μόνη της ή, αν θέλετε, σιγά σιγά θα υποστεί μια κάμψη. Αυτό δεν συμβαίνει στην πραγματικότητα.
Ο θήτης είναι ακόμα πιο βίαιος, πιο επιθετικός, με αποτέλεσμα να αναγκάζεται το θύμα να καταγγείλει. Αυτό λοιπόν θα μπορούσε να αποτελέσει μέτρο βελτίωσης. Σας ευχαριστώ. Απολογούμε εάν κατεχράστην δύο λίγο τον χρόνο σας. Υπάρχουν και άλλα που θα μπορούσαμε να πούμε πάνω στο κομμάτι. Αν θέλετε, μπορούμε σε δεύτερο χρόνο να βγαίνουμε τον διάλογο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.